Μίλησα. Εσύ τα έβαλες και με τα φαντάσματα. Τα διώξες από. Ποιο φάντασμα έβγαινε στο σπίτι μου, σε να το πω. Φίλη σου, φίλου σου. Ναι. Και υπήρχε, δηλαδή. Πού το κατάλαβες ότι υπάρχει. Ακούγανε ένα αγκαζάκι τη νύχτα και ένα κουταλάκι. Έκανε καφέ το φάντασμα. Ναι. Ελληνικό πι. Ελληνικό έπινε. Και άκουγες μετά και τις παντόφλες να πηγαίνουν. Πλάκα μου κάνει. Ναι, και πήγαινε σε συγκεκριμένο σημείο και καθόταν μάλλον για να πιει τον καφέ του. Το είχε το και τι φταίει, ένα φαντασματάκι, ένα καφέ, έκανε και έπινε. Ναι, αλλά εσύ τώρα κάθεσαι να ακούς όλο αυτό και να ξέρεις ότι είσαι μόνη σου στο σπίτι, δεν αγριεύεσαι. Καλά, δεν μου έχει τύχει και. Με αυτό είναι, ούτε εμένα μην έλεγε και το φλιτζάνι και χάσαμε ευκαιρία, δεν ξέρω. Εντάξει, έχουμε και ζωντανούς που το λένε, δεν έχουμε τέτοιο θέμα. Θέλω να σου πω ότι. Τελικά έφυγε όμως. Δηλαδή φεύγει. Με εμένα έφυγε. Αυτό ήταν το μήνυμά μου, αυτό ήθελα να περάσω, ότι μπορείς να το κάνεις να φύγει. Σου έχουν τύχει κι άλλοι άνθρωποι. Γιατί οι ζωντανοί τα κρατάμε. Τις ψυχές που φεύγουν, εάν καιρό, ας πούμε, τη θρηνίστη και δεν μπεις στην κηδεία, σ' απελευθερώνω, μπορεί να εγκλωβιστεί. Και μπορεί να εγκλωβιστεί στο μεταξύ διάστημα, λένε. Ναι, ναι, έτσι. Το έχω ακούσει. Λοιπόν, οπότε, εντάξει, έφυγε, το καταφέραμε. Έχεις μετά με τα φυσικά, γιατί διάβασα και σε κάποια συνέντευξη ότι είχες δύο επιθανάτιες, ναι, μεταθανάτιες, ναι. Πώς λένε. Τι εμπειρίες είναι αυτές. Η επιθανάτια, μετά το έμαθα ότι ήταν επιθανάτιες, δεν ήξερα ότι λέγονται έτσι. Είχα δει έναν ψυχίατρο που το έλεγε και έτσι κατάλαβα ότι και εμένα ήταν επιθανάτια η εμπειρία μου. Είναι την ώρα που καταλαβαίνεις ότι θα φύγεις, γιατί κάτι έχει συμβεί. Την πρώτη φορά ήμουνα σε ένα άλογο που αφήνιασε και πρώτη φορά ανέβαινα σε άλογο στην Αμερική. Το οποίο με πήγαινε κάτω από τα δέντρα να χτυπήσω, να με ρίξει, να. Και το δεύτερο ήταν με το αυτοκίνητο σε ένα δρόμο της Χαλκιδικής βράδυ που έφυγα για να πάω Θεσσαλονίκη. Και ήμουνα, ξέρεις, οι δρόμοι της Χαλκιδικής είναι στενοί και μία λωρίδα από εδώ και μία λωρίδα από εκεί που και μία δεν τη λες, τέλος πάντων. Είχα ένα μικρό αυτοκινητάκι τότε και πάω να προσπεράσω ένα μεσαίου μεγέθους φορτηγό και δεν με άφηνε αυτός να τον περάσω. Κάποια στιγμή από το αντίθετο ρεύμα βλέπω μία νταλίκα να μου αναβουσβήνει τα φώτα. Γυρίζω πίσω να δω αν φρενάρω, να μπω πίσω από το φορτηγό αυτό. Και είχε ουρά αυτοκίνητα, ουρά. Δεν υπήρχε χώρος για μένα να φρενάρω και να χωθώ. Και ήταν οι δύο φορές που ένιωσες ότι θα χάσεις τη ζωή σου. Εκεί λοιπόν κατάλαβα ότι δεν έχω άλλη επιλογή. Οπότε έκλεισα τα μάτια μου, γκάζωσα για να πάω με τοπική με την ταλίκα. Λέω τώρα φεύγω. Τώρα φεύγω. Όταν πεις αυτή την κουβέντα στον εαυτό σου, τι συμβαίνει. Περνάει η ζωή σου flashback σε δευτερόλεπτα, αλλά έντονα. Αυτό είναι αλήθεια δηλαδή. Ναι. Δύο φορές το έχω ζήσει αυτό. Αυτό λέγεται πιθανά. Και όταν λες περνάει η ζωή σου. Από τη στιγμή εσύ εκείνη. Εσύ που το έχεις ζήσει, τι είδες από τη ζωή σου. Από τη στιγμή εκείνη που συμβαίνει, ξεκινάει από το τώρα και πάει προς τα πίσω πάρα πολύ έντονα τρως τα flash. Φλασιές. Ναι, αλλά είναι σαν να είσαι εκεί, μέσα στη σκηνή. Δηλαδή το ζεις αυτό και πας μέχρι την μορωδιακή σου ηλικία. Σε πάει σε δευτερόλεπτα. Θες να μου πεις μερικές από αυτές τις στιγμές, γιατί σημαίνει ότι θα ήταν πιο σημαντικές. Θα σου πω το μετά, γιατί αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον. Μόλις συμβεί αυτό, μετά έρχεται μία ηρεμία, μία γαλήνη. Αχ, Παναγία μου. Έρχεται ένα πράγμα που νιώθεις ότι θα πας σπίτι σου, κάτι οικείο, δεν υπάρχει φόβος, δεν υπάρχει τίποτα. Και αυτή την εμπειρία μου τη μοιράζομαι για να δείξω στον κόσμο ότι κανονικά δεν πρέπει να τον φοβόμαστε το θάνατο. Γιατί δεν υπάρχει φόβος εκείνη τη στιγμή που το αποφασίσεις, που λες τώρα φεύγω. Όταν το πεις αυτό, έρχεται μία απόλυτη ηρεμία. Μια γαλήνη, νιώθεις τόσο ωραία, τέτοια εγώ πληρότητα. Εγώ τώρα ζαλίστηκα λίγο, να σου που πω. Δεν φοβάσαι. Οπότε με έναν τρόπο με ξεφόβησε από το θάνατο. Σε ξεφόβησε. Mm.